κι αυτοί μέσα στο κέφι. Αυτοί πάλι άγνωστοι άνθρωποι, πολύ χαρά που ο γιος μας ήταν πούστης. Τέλεια περάσαμε, τέλεια. Και την άλλη μέρα ήρθε η σειρά μου για το εγκεφαλικό. Μάνα μου λέει, θα μείνουμε στην Ολλανδία για πάντα. Γιατί αγοράκι με σφάζεις? Τι μου λέει, ρε μάν, σπουδάσαμε τόσα χρόνια για να βολεύονται στα γραφεία με τις κολάρες τους οι άσχετοι. Στην Ελλάδα δεν γίνεται να βρεις δουλειά ούτε και κόλλο να στήσεις. Τώρα όσον αφορά τον κόλλο τους έχω εμπιστοσύνη. Αυτό σου λέω. Ένα χρόνο τώρα με έχουν φάει τα αεροπλάνα. Τόσες φορές που έχω πάει εγώ στο πιλωτήριο, μπορώ να στο προσγειώσω το Airbus με κλειστά μάτια. Άστα, άστα. Μεγάλος μόνος. Να το τρώει το παιδάκι με ξενιτιά. Παρακαλώ την Παναγία. Γιατί μάνα είναι και αυτή και με καταλαβαίνει. Έτσι όπως κρατάει το Χριστούλιο αγκαλιά να κρατάει και το δικό μου το παιδί. Αυτήν παρακαλάω, γιατί η Ελλάδα δεν με κατάλαβε. Γιατί ρε Ελλάδα. Μάνα εσύ και εσύ. Γέννησες. Τον Περικλή, τον Αθανάσιο Διάκο, τον Ελευθέριο Βενιζέλο, τον Απόστολο Γκλέτσο. Γιατί δεν με καταλαβαίνεις? Γιατί η Ελλάδα διώχνεις τα παιδιά σου? Γιατί? Ψεύτικα τα λόγια, τα μεγάλα, μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που ξύπνησανε τα φίδια, εσύ φοράς τα αρχαία σου στολίδια και δεν δακρύζεις ποτέ σου, μάνα μου Ελλάς, που τα παιδιά σου σκλάβους ξεβουλάς. Τα ψεύτικα τα λόγια, τα μεγάλα, μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που η φωτιά φουντώνει πάλι, εσύ κοιτάς τα αρχαία σου τα κάλλη και δεν σ' αρένες του κόσμου, μάνα μου Ελλάς, το ίδιο ψέμα πάντα κουβαλάς και στις αρένες του κόσμου, μάνα μου Ελλάς, το ίδιο ψέμα πάντα κουβαλάς. Τι σου κάνα και πεις, τσιγαρό στα τσιγαρό, τα γλυκά σου μάτια στο πάτωμα καρδιά.
30. Καλέ τι κόπος, όπως εγώ. Καρπώνεσαι. Ναι, σε παρακαλώ Βέτα μου, πρώτης ποιότητας, βιολογική με ξέρεις τώρα. Δεν μπορώ να δίνω στα παιδιά ό,τι και ό,τι. Καλέ, στη Ραφίνα... Έλα, φτάνει αγόρι. Στη Ραφίνα τραβιόμουν τις προάλλες. Με έπαγε η κουνιάδα μου, πέσαμε σε... να. Έχω εδώ την κυρία Καβογιάννη που πίνει. Είναι εξαιρετική Βέτα. Βέβαια. Στη Ραφίνα τραβιόμουν τις προάλλες. Καλέ με έπαγε η κουνιάδα μου, ελάτε και ελάτε. Και έχει βγάλει μια ο Γιώργος Σύρμα με κουτσουλιές από Περιστέρια το μεγαλώνει το δεύτερο. Ξέρεις, αυτός είναι μεγαλοκαλλιεργητής. Βέβαια. Με ένα χωραφάκι ξεκίνησε πρικό το πήρε. Πήρε τότε και την επιδότηση, βιολογική καλλιέργεια σου λέει. Και τώρα κάνει και εξαγωγές, δουλειές με φούντες, Βέτα μου, ναι. Τι θα γίνει, παιδιά. Ναι. Κάτσε, Βέτα, γιατί έχω πέσει σε πολλά, μα το πιούν όλα. Πήγα και εγώ να δοκιμάσω το σύρμα. Τι σύρμα, για κατσαρόλες, μπουρούχα βέβαια, μπουρούχα. Και μου δίνει φεύγοντας και ένα τάπερ τίνγκα, τι να το κάνω, το πήρα. Όχι για το μωρό, καλή το μωρό το θυλάζω ακόμα, παίρνει από μένα τα παραδικά. Για τη μεγάλη πήρα βέβαια μου την μπουρούχα. Αυτή ούτε να το μυρίσει. Πιο μικρή την ξεγέλεγα, της το έβραζα με το γάλα, έβαζε και 5 κουταλιές σχέμα, το κατέβαζε. Τώρα μόνο στο κέικ κι αυτόν, αλλά μπορώ να της δίνω κάθε μέρα γλυκά, θα χαλάσει τα δόντια της. Δεν μπορώ να καταλάβω, βρε Βέτα μου, από πού πήρε αυτό το παιδί. Να πεις κι εγώ και ο Θανάσης μου, μια χαρά ευτυσμένοι είμαστε. Να πεις ότι δεν έπινε στην εγκυμοσύνη, στο θυλασμό, τουλάχιστον 7 τσιγάρα τη μέρα. Μήπως το παιδί ήταν αλβανικό. Δεν ξέρω, Βέτα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, έχω πολύ άγχος, βέβαια. Δεν την έπιασα, λες, και με το καλό και με τα άγρια. Πιες βρε κοριτσάκι μου, της λέω, πιες τώρα που το έχεις. Ξέρεις τι περάσαμε εμείς. Τη στισίματα, τη δαγκώματα, τη δεσίματα. Περίμενε στην άκρη από το πρωί, πήγαινε βράδυ, δεν γίναμε συλλογιάκριες που να γινωθούμε και να σκάσουμε. Ένα στα 4, να μαζεύουμε τους ψήλους από το χαλί και να έχω και το Θανάση να θέλει να ανοίξουμε την ηλεκτρική, να δούμε τι έχει μαζέψει. Ένα τα έβγαζε τα χνουδάκια ο καημένος. Και που τα έβγαζε δηλαδή σαν να καπνίτσα με φλοκάτι ήταν. Αλλά έτσι είναι, όταν το έχεις δεν το εκτιμάς. Καημό το είχε ο Θανάσης που να πει μια μέρα να πει «Παπά, σου φέρα ένα ψήλο». Τι είναι ρε Βέτα ένας ψήλος σήμερα, ούτε ένα πράσινο φύλλο. Άσε με Βέτα, άσε με. Πολύ μεγάλο άγχος. Δεν ξέρεις τώρα. Εγώ θέλω να εθίσω τα παιδιά μου σωστά. Δεν σ' αρέσει η χούντα. Πιες πρέζα, πιες κόκα. Κόλλα στο Facebook, εθίσου σε κάτι τέλος πάντων. Πώς θα βγεις κορίτσι μου αύριο στην κοινωνία χωρίς ούτε έναν εθισμό. Του χρόνου πας λύκειο, τι περιμένεις. Δηλαδή εσένα το σχολείο δεν σε πιέσει. Δεν σου είναι ψυχαναγκαστικό. Και τι της λέω, χαζή. Νομίζω ότι αυτό τελειώνει με το πολιτήριο. Βρε κουτό. Όσο μεγαλώνεις, τόσο μεγαλώνει και το θέμα μέσα σου. Πώς θα το γεμίσεις, Τι θα κάνεις όταν δεν ευχαριστιέσαι τη ζωή σου, επανάσταση! Άντε καλέ, πολύ κουραστικό. Ναι. Αυτό μου λέει και ο Θανάσης, παιδί είναι, θα στρώσει. Τι θα στρώσει ρε Βέτα, εγώ στην ηλικία της ψώνιζα μόνη μου το στάφ μου με το χαρτζηλίκι μου και με το που τελείωσα το λύκειο άρχισα τα τελαβέρια. Ποιο μωρό! Το δικό μου είναι. Πρέπει να πάω, ναι. Έλα, με τούλα η ώρα του, ναι. Μωρ, πάρε το Μανώλη και έλατε να λιώσουμε στη βεράντα. Άντε, ναι, θα τα πούμε. Φιλάκια, γεια, τσάτσα. Μωρ, κάτι ήθελα να κάνω. Τι ήθελα να κάνω.
κι αρχίσει το ντουμάνι. Στείλ' όλους τους αγγέλους σου, Θεούλη μου, να πουν το νάνι νάνι. Στείλ' όλους τους αγγέλους σου, Θεούλη μου, να πουν το νάνι νάνι. Με όποιο τρόπο είχε για αυτή την παράσταση.